Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μέγα ελαιός σου, δεόμεθα σου ευάκουσον και ελέησον. Ετιδεόμεθα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Ετιδεόμεθα υπέρ του Πατρός και Αρχιεπισκόπου ημών Νεκταρίου. Και των συλλητανευών των αυτοαγίων αρχιερέων Θεοφάνους και Σεραπίωνος και πάσης της εν Χριστώ ημών αδελφότητος. Ετιδεόμεθα υπέρ των ψεύδους ημών έθνος πάσης αρχής και εξουσίας είναι αυτό, που καταξηράν θάλασσα και έρευνα πρίστριμων στρατού και των σωμάτων ασφαλείας. Ετιδεόμεθα υπέρ ελέγχου ζωής, ησυχίας, φιλίας, σκέψους, συγχωρήσεως και αφέσεως των αμαρτιών των δούλων του Θεού, πάντων των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, των κατεχόντων και παρεπιδημούντων ενδικών και νησοτάφτη, έτεινε και πάντων των συμμετεχόντων εις την ιερά μετάνευση ταύτη, υγείας και διαδοητείας υπέρ αυτών είπαμε. Ετιδεόμεθα υπέρ του διαφυλακτήνε την Αγίαν Εκκλησία και την πόλη και την ίσον ταύτη και πάσιν πόλη και χώρα που οργής λιμουσισμού, καταποντισμού, πυρός μαχαίρας επιτροπής ενώπιον εμφυλίου πολέμου και θνητίου θανάτου υπέρ του ήλιον ευμένη και διάλεκτο γενέστε των αγαθών και φιλάνθρωπων Θεών ημών του αποστρέψε και διασκεδάσε πάσαν οργή και νόσων και καθημών και νούμεριν και ρίσαστε ημάς επί της ενικημένης δικαίας αυτού απειλής και ελέησέ μας. Ετιδεόμεθα υπέρ του εισακούσε Κύριον των Θεών, φωνής εις δεήσεως ημών των αμαρτωλών και ελεήσε ημάς. Άκουσον ημών ο Θεός ο σωτήρ ημών, η ελπίς πάντων των περάτων της γης και των εν θαλάσσι και αέρι μακρά. Και ήλαιος γεννήμην δέσποτα επ' τες αμαρτίες ημών και ελέησον ημάς. Λιτανεύουμε σήμερα οικετευτικός και ευχαριστηριακός των Άγιων και προστάτη και πολιούχων του τόπου μας, τον Μέγαν Σπυρίδωνα, τον της τριμηθούντος επίσκοπων, αλλά και θεραπευτήν των κερκυραίων, των τόπων, αλλά και ολοκλήρου της Ορθοδόξου Εκκλησίας, πατέραν και προστάτη. Σεβασμιότατοι Άγιοι Αρχιερείς, σεβασμιότατε Άγιε Μολδαβίας και Μπουκοβίνας και Αρχιεπίσκοπε Ιασίου Κύριε Θεοφάνη, σεβασμιότατε Άγιε Παραμυθίας, Φιλιατών και Γυρομερίου και Βάργας Κύριε Σεραπίωνε, σεβασμιότατε των εν Κερκύρα Ρωμαιοκαθολικών αδελφών μας Κύριε Γεώργιε,
Αξιότιμε κύριε Υπουργέ, κύριε Περιφερειάρχα, κύριοι βουλευτές, κύριε Δήμαρχε και λοιποί εκπρόσωποι των πολιτικών, των στρατιωτικών, των εκπαιδευτικών και όλων δικαστικών και όλων των αρχών του τόπου μας. Λέγω ότι σήμερα λιτανεύομαι τον Άγιόν μας, ευχαριστηριακός και οικετευτικός. Γιατί απάλλαξε τον τόπο μας από ασθένεια ζωφερά, από την πανόλη, από το θανατικό. Και οι Κερκυραίοι εδώ και αιώνες από το 1673, από τότε δεσπίστηκε με την ενετική κυβέρνηση αυτή η λιτάνευση του Ιερού Σκηνώματος, δεν έπαψαν ούτε τη στιγμή να λιτανεύουν και να λιτανεύουμε τον Άγιό μας. Και σήμερα, έπειτα από τόσους αιώνες, τον λιτανεύουμε και τον παρακαλούμε για μία άλλη ασθένεια που μαστίζει την εποχή μας. Την ασθένεια της βίας, την ασθένεια του διχασμού, την ασθένεια του πολέμου. Δέστε, αδελφοί, πως κατάντησαν οι κοινωνίες και τα έθνη. Δέστε πως οι άνθρωποι έχασαν την ειρήνη τους και μικρά παιδιά ζουν με την βία που επιτίθεται το ένα εναντίον του άλλου, που δυστυχώς και τα σχολεία μας ακόμη μιμούνται την βία των μεγαλύτερων και εδώ ακόμη στον τόπο μας. Δεν βλέπετε τον διχασμό των ανθρώπων, αντί να αισθανόμεθα ως αδελφοί και να συμπορευόμεθα κάτω από την αγάπη του Χριστού μας και της πίστεώς μας. Διχάζονται σήμερα όχι μόνο οι λαοί, αλλά και οι τοπικές κοινωνίες, διότι το συμφέρον είναι εκείνο το οποίο και ο εγωισμός οδηγεί στον διχασμό των ανθρώπων και όχι μόνο, και των οικογενειών που διχάζονται και διαλύονται. Δεν βλέπετε τα φαινόμενα των πολεμικών σειράξεων που είναι σφιγμένες οι καρδιές μας και οι ψυχές μας από αυτές τις φωνές, τις πολεμικές. Δεν βλέπουμε και δεν παρατηρούμε τα θύματα όλων αυτών των πολεμικών σειράξεων. Ο Άγιέ μας Πυρίγωνα οικέτευε τον Κύριον και Θεόν μας. Εμείς εκτράπημε από τις οδού της πίστεως και της αγάπης και της ενότητας και κυρίως απέστημεν από την αλήθεια και είμεθα δέσμοι της αμαρτίας. Είμαστε δέσμοι του παγκοσμίου συστήματος και μη έχοντες ακόμη και την δική μας σκέψη και την νόηση που κοιτάζουν να την αντικαταστήσουν με την γνώση της επιστήμης, αυτήν η οποία έρχεται να αφιονίσει, που έρχεται να καταργήσει την σκέψη και την βούληση και την ελευθερία του ανθρώπου, η λεγόμενη τεχνητή νοημοσύνη, ισοπεδώνει κάθε άνθρωπο, με αποτέλεσμα αντί ο άνθρωπος να είναι ο κυρίαρχος αυτής της κτήσεως, για των σκοπών των οποίων τον έκλασε ο Θεός και να άρχει όλων των κτισμάτων, σήμερα το παγκόσμιο σύστημα με την τεχνητή νοημοσύνη κατεξουσιάζει
και τη σκέψη και την θέλησή της. Οικέτευσε τον Κύριον και Θεόν μας να επανέλθουμε και να ανοίξουμε τους οφθαλμούς, όχι μόνο τους σωματικούς αλλά τους πνευματικούς οφθαλμούς μας, και να κατανοήσουμε την λανθασμένη πορεία με την οποία οδηγείται ο σύγχρονος άνθρωπος. Θέλω ιδιαίτερα σεβασμιότατα να σας ευχαριστήσω για την αγάπη σας, για τις ευχές σας, για την συμπροσευχή σας, για την ενότητα της πίστεως, από όπου κι αν προέρχεστε, είτε από την Ορθόδοξη Ρουμανία, είτε από όλες τις Ορθόδοξες Βαλκανικές χώρες, είτε από την Ναζαρέτα Άγια προσκυνήματα, είτε ως γείτονάς μας Άγιε Παραμυθίας. Θέλω να σας ευχηθώ μέσα από όλη μου την καρδιά, τούτος ο Οικουμενικός Άγιος να συνεχίσει να είναι ο σύνδεσμος της αγάπης και της ειρήνης του σύμπαντος κόσμου. Να εκφράσω και τις εγκαρδιότερες των ευχών και σε εσάς, σεβασμιότατε των εγκαιρκύρανο Καθολικών αδελφών, και σε εσάς, αξιότιμοι άρχοντες του τόπου μας, και να ευχηθώ χρόνια πολλά και ευλογημένα και ο Άγιος Θαυματουργός Κυρίτονας να είναι ο προστάτης και ο οδηγός και ο φρουρός διαπαντός εις τον τόπο μας. Έλα, ξεκινάμε. Αφήστε το κόλλο. Ναι, δεν μπορώ. Ποζάρι. Άλλη μια φωτιά. Είναι το κόκκινο. Πάτε και εδώ. Ανοίξτε, ανοίξτε, ανοίξτε. Δεν καταλαβαίνω. Δεν τα κάνουμε κάτι.
μέσα τώρα εδώ. Δεν λες αυτό, είναι Πιο μετά, είναι πιο μεγάλη βέβαια. Dai, sono proprio parare. Vuoi che le placche? Έλα πάλι. Πάλι κι άλλο. Έλα,
δημοσιεύσει. Ναι, στο Ορφανό, από τον τράπο της Μεσογείου και κάτω. Ήταν μαζί σου. Ναι. Τον Άγιο Ταξίδης. Ακριβώς είναι δίπλα στον Άγιο. Στο παλάτι. Κυρία, μακριά είναι. Θα πεις. Ναι,